Φίλοι μου αγαπημένοι και τηλεθεατές, θα πάμε στο μακρινό Buenos Aires. Γιατί όπως προλογίσαμε, θα πάμε εκεί να γνωρίσουμε τον Κωνσταντίνο και την Νίκη, να μας πούν για τα ταξίδια τους και για τον εναλλακτικό τρόπο ζωής τους, αν θέλετε. Τους έχουμε μαζί μας. Κωνσταντίνο και Νίκη, καλό μεσημέρι από την Κύπρο. Γεια σας! Καλησπέρα, εδώ είναι ακόμη πρωί, είμαστε 5 ώρες πίσω. Βρισκόμαστε στο πάρκο Las Heras, εδώ στο Buenos Aires, μια πολύ ηλιόλουστη μέρα. Τι ωραία! Τι ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εμείς είμαστε στην Κύπρο, εδώ πέρα είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα, αλλάζει το σκηνικό του καιρού. Σας έχουμε γνωρίσει μέσα από τα βιντεάκια σας. Είχατε ταξιδέψει και στην Κύπρο πριν από μερικούς μήνες, είδα. Γενικότερα παρουσιάζετε έναν εναλλακτικό τρόπο ζωής, ταξιδεύετε ανά τον κόσμο και ουσιαστικά κάνετε μια νομαδική ζωή. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο γι' αυτό? Βεβαίως, είμαστε ψηφιακοί νομάδες. Πλέον υπάρχουν εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο που κάνουν αυτό που κάνουμε κι εμείς. Εργαζόμαστε διαδικτυακά. Εγώ παραδίδω μαθήματα μαθηματικών σε μαθητές που βρίσκονται στην Αγγλία, κατά κύριο λόγο. Η Νίκη προηγουμένως παρέδιδε μαθήματα γιόγκα διαδικτυακά, αλλά πλέον εστιάζει πολύ περισσότερο στις σελίδες μας, στο Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, που παρουσιάζουμε τα ταξίδια μας και τα μοιραζόμαστε με τους φίλους μας διαδικτυακά. Ταξιδεύουμε μόνιμα, αλλάζουμε σπίτι ανά 4 μέρες περίπου, χώρα ανά 2 με 3 μήνες. Και η ζωή μας είναι κυριολεκτικά ένα μόνιμο ταξίδι. Τα τελευταία 2 χρόνια συμβαίνει αυτό. Ξεκινήσαμε το 2022 και έχουμε επισκεφτεί την Κολομβία, το Περού, το Εκουαδόρ, την Παραγουάη, την Ουρουάη, την Αργεντινή και τη Βραζιλία. Και σκοπεύουμε να συνεχίσουμε έτσι. Οπότε η νομαδική ζωή, αυτός ο τρόπος ζωής, είναι αυτό το πράγμα, το να ταξιδεύετε, να μην έχετε σταθερό μέρος, να μην έχετε μία βάση και να ταξιδεύετε και παράλληλα να εργάζεστε. Αυτό είναι η φιλοσοφία. Ακριβώς. Δεν έχουμε μόνιμη κατοικία. Μετακινούμαστε συνεχώς και εξερευνούμε νέες χώρες, νέους πολιτισμούς. Ήδη και έτσι. Έχει τρομερό ενδιαφέρον είναι πολύ... αυτό. Νίκη, πόσα χρόνια είστε μαζί, ποιος είχε αυτή την ιδέα να ξεκινήσετε? Πόσα χρόνια είμαστε μαζί? Ναι. 10 χρόνια. Εντάξει, και το ξεκινήσατε από την αρχή, έτσι 2 προέκυψε. χρόνια σου είπε, 2 χρόνια. Και ενώσατε ουσιαστικά, φαντάζομαι, την αγάπη σας για τα ταξίδια, για έτσι ένα εναλλακτικό τρόπο ζωής. Σωστά? Γνωριστήκαμε στη Θεσσαλονίκη πριν από 12 χρόνια περίπου. Πήγαμε από την Ελλάδα και οι δύο πριν από 7 εγώ χρόνια και ο Κωνσταντίνος πριν από 9 χρόνια. Ήμασταν στην Αγγλία για μερικά χρόνια, δουλεύαμε εκεί. Στη συνέχεια, ο Κωνσταντίνος βρήκε δουλειά στο Ρίο ντε Τζανέιρο στη Βραζιλία, όπου μείναμε για 2 χρόνια σε μόνιμη κατοικία. Καθώς εργαζόταν εκεί ο Κωνσταντίνος σε ένα σχολείο βρετανικό, επισκεφθήκαμε 14 πολιτείες της χώρας, της Βραζιλίας. Μας άρεσε πάρα πολύ το να ταξιδεύουμε και να εξερευνούμε νέα μέρη, και έτσι αποφασίσαμε να βρούμε έναν τρόπο να το κάνουμε μόνιμα. Αυτό και κάναμε. Να πούμε ότι η πανδημία επιτάχυνε πολύ τη διαδικασία. Ήθελα να πω, γιατί υπάρχει πολλή ζήτηση για διαδικτυακή εργασία, διαδικτυακή διδασκαλία στη δική μου περίπτωση, που ήταν το εργαλείο που μας επέτρεψε να κάνουμε αυτό το βήμα και να μπορούμε να ταξιδεύουμε ενώ εργαζόμαστε παράλληλα. Καταπληκτικό. Παιδιά, έχω απορία τώρα. Επειδή αυτά τα ταξίδια θέλω να τα κάνω κι εγώ με την Ηλάιρα, όπως καταλαβαίνετε. Μας αρέσει πάρα πολύ αυτό. Έχετε κάποιον χορηγό, ταξιδιωτικό γραφείο που καλύπτει τα έξοδα, φαντάζομαι, που είναι πάρα πολλά για όλα αυτά? Ναι, και διαμονή και αεροπορικά. Είναι απορία, νομίζω. Ψηλό κόστος. Κοιτάξτε, δεν έχουμε κανέναν χορηγό αυτή τη στιγμή. Αυτό που κάνουμε είναι ότι χρηματοδοτούμε μόνοι μας τα ταξίδια αυτά. Για κάποιους ανθρώπους φαντάζει πολύ ακριβό αυτό το στυλ ζωής. Αλλά να πούμε την αλήθεια, εμείς καταφέραμε να μειώσουμε το κόστος ζωής που είχαμε στην Βόρεια Ευρώπη, συγκεκριμένα στην Αγγλία που κατοικούσαμε προηγουμένως. Και για να μιλήσουμε με νούμερα, μας κοστίζει 2.300 ευρώ το μήνα κατά μέσο όρο αυτός ο τρόπος ζωής, βάζοντας μέσα όλα τα έξοδα. Αεροπορικά, διαμονή. Αν θέλετε να σας πω, η διαμονή μας βγαίνει περίπου 25 ευρώ την ημέρα κατά μέσο όρο. Και τα αεροπορικά μας γύρω στα 240 ευρώ το μήνα. Αυτά είναι μαζί. Ναι, για τους δύο. Άνω και 150 το μήνα ο καθένας ξοδεύουμε περίπου. Και έτσι μπορούμε να ταξιδεύουμε μόνιμα στη Λατινική Αμερική. Άμα επιλέγαμε να το κάνουμε στην Ασία, τα έξοδα θα ήταν πολύ χαμηλότερα, ίσως τα μισά. Έτσι παίζει ρόλο το που είσαι, αλλά... Σίγουρα, γιατί αν αναλογιστείς το κόστος ζωής τώρα σε Ελλάδα και Κύπρο, γιατί είμαστε έτσι πλέον, είναι δύσκολα τα πράγματα, πολύ πιο ακριβή η ζωή.
Πάντως, παιδιά, να σας πω, επειδή τα δημοσιεύετε όλα αυτά, τα τρομερά τις εμπειρίες που ζείτε, να σας πω από τη δική μου εμπειρία ότι θα μπορούσατε να προωθείτε προϊόντα και εταιρείες μέσα από αυτό που κάνετε. Πρακτικό μυαλό εγώ αμέσως. Πρακτικό και να βρείτε ανθρώπους λίγο να σας τα σκάνε, έτσι να το πω ελληνικά. Σας δίνει ιδέες εδώ ο Μαυρίκιος. Πολύ σωστή η παρατήρηση, ωστόσο δεν θέλουμε να είναι κάτι που θα αλλοιώσει το έργο μας, το οποίο μας επιτρέπει το γεγονός ότι δεν έχουμε χορηγούς, μας επιτρέπει να έχουμε ένα γνήσιο υλικό, αν θέλετε, και να τα λέμε όπως είναι, χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε μια παύση σε αυτό που είναι το μοίρασμα ή μάλλον μοιραζόμαστε καθημερινά τις εμπειρίες μας γνήσια όπως είναι και μας αρέσει πολύ αυτό. Τώρα σιγά σιγά θα έχουμε έσοδα, έχουμε κάποια έσοδα από αυτές τις διαφημίσεις που βάζει το YouTube, ξέρετε που καταπληκτικά. Οπότε δεν χρειάζεται τόσο να μπούμε στο κομμάτι των χορηγών, μπορούμε να τα καταφέρουμε και με το έργο μας. Εννοείται. Κωνσταντίνο και Νίκη, θέλω να μου πείτε ποια εμπειρία θα σας μείνει αξέχαστη από τα ταξίδια και ποιος προορισμός έτσι σας έκανε περισσότερη εντύπωση. Τα Lençóis Maranhenses εμένα μου έχουν μείνει αξέχαστα. Είναι ένα μέρος στην βορειοανατολική Βραζιλία με τεράστιες εκτάσεις ερήμου που έχει ταυτόχρονα λιμνοθάλασσες από το νερό της βροχής, σχηματισμένες από το νερό της βροχής. Όταν φτάσαμε είχα σοκαριστεί από το τοπίο, μετά έκανα και μια βουτιά στη λιμνοθάλασσα στο γλυκό νερό. Βέβαια μας χάλασε και η κάμερα που της βάλαμε κάτω από το νερό, αλλά εντάξει, ήταν δύο τα σοκ που πέρασα εκείνη τη στιγμή. Ταυτόχρονα η χαρά που βρισκόμουν σε εκείνο το υπέροχο μέρος. Και η χαλασμένη κάμερα, το οποίο θα μου προκαλούσε πρόβλημα. Κι άλλο ένα, αν θέλετε, ο Παγετώνας Περίτο Μορένο στην Παταγωνία της Αργεντινής. Μοναδικό. Τι συγκλονιστικές εμπειρίες είναι αυτές. Και καλά κάνετε και τις κάνετε τώρα, να πω εγώ, γιατί ξέρεις, μετά μπορεί να προκύψουν και 2-3 παιδιά. Βέβαια. Και αν κάνεις όλα αυτά με τα παιδιά στα χέρια. Και είναι και στο ίδιο Δεν mood, θεωρούμε παιδιά. ότι είναι εμπόδιο. Θεωρούμε ότι γίνεται και με παιδιά. Υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες οικογένειες αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Έχουμε 40 εκατομμύρια νομάδες. Εκτιμούμε ότι μέχρι το 2030 θα έχουμε 90 εκατομμύρια νομάδες. Όπως καταλαβαίνετε, πολλοί από αυτούς έχουν οικογένεια, παιδιά, βαν, ό,τι θέλετε. Πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που μας λέτε. Να συνεχίσετε αυτό που αγαπάτε, να ταξιδεύετε και να μοιράζεστε τις υπέροχες εμπειρίες σας, τις μοναδικές, γιατί εντάξει, εμείς επειδή έχουμε έναν διαφορετικό τρόπο ζωής, ο καθένας μας, ξέρετε, έχει τα δικά του, τουλάχιστον να παρακολουθούμε άλλους ανθρώπους που κάνουν κάτι που αγαπάνε και ταξιδεύουν. Γίνεστε έμπνευση, θα το κάνουμε και εμείς κάποια στιγμή αυτό. Γιατί όχι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσείς μπορείτε να ταξιδέψετε. Βεβαίως. Και ευχόμαστε να κάνετε πάντα όμορφα ταξίδια και πολλά χαιρετίσματα στην Κύπρο, την οποία αγαπάμε πάρα πολύ. Να έρθετε ξανά. Καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε. Καλά ταξίδια. Ξανάρθουμε. Γεια σας. Γεια σας, νομάδες. Πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι άνθρωποι που ταξιδεύουν, γιατί παιδιά τα ταξίδια είναι μεγάλη ευλογία, εμπειρία, σου ανοίγουν ορίζοντες. Αυτό είναι εμπειρία ζωής, Παντελή. Επειδή αλλάζουν κάθε λίγο, αλλά βλέπεις πάνε σε μια ήπειρο κοντά-κοντά ακριβώς για να μειώνουν και το κόστος. Σίγουρα, σίγουρα.